τον Λευτέρη τον Κλίναμα, τον δήμαρχο, τον βουλευτή, τον άνθρωπο που δεν έλειψε από δίπλα μας, τον άνθρωπο που προσέφερε και που έκανε το εξής μεγάλο λάθος. Άφησε 3 εκατομμύρια ευρώ ταμείο στη ΔΕΙΑΗ. Ζεστό ταμείο, χρήμα, ζεστό. Και να φτάσει η ΔΕΙΑΗ σήμερα σε άμεσες υποχρεώσεις 12 εκατομμύρια, σε μακροπρόθεσμες συνολικά 19,5 εκατομμύρια. Παρά τα αυτά όμως θα πρέπει να πούμε ότι και στη δική μου και στη δική του θητεία όχι μόνο η ΔΕΙΑΗ ήταν μια λαμπρή και άξια υπηρεσία, όχι μόνο είχαμε ένα βιολογικό ο οποίος λειτουργούσε άψογα, αλλά ήμασταν περήφανοι γιατί αυτή η υπηρεσία μας, αυτό το νομικό πρόσωπο, ερχόντουσαν από όλη την Ελλάδα να μάθουν πώς λειτουργεί για να το αντιγράψουν. Δεν υπερβάλλω. Δεν ευλογώ τα γένια μας. Μιλάω ειλικρινέστατα. Τις ιδέες που εμείς σκεφτόμαστε. Και κυρίως το γεγονός ότι ό,τι κάνουμε το κάνουμε για τους πολίτες μας, για τους δημότες μας και όχι για κάποια συμφέροντα. Αυτή την πολιτική θέλουμε να την περάσουμε στον κόσμο και ο κόσμος να τη στηρίξει. Στις 7 του Νοέμβρη, σε 10 μέρες, θα κριθεί αυτό. Θα κριθεί ποια πολιτική. Θέλουμε την πολιτική των χρεών, θέλουμε την πολιτική των απλήρωτων υπαλλήλων, θέλουμε την πολιτική των δημοτικών επιχειρήσεων οι οποίες έχουν καταρρεύσει, θέλουμε την πολιτική το αποφασίζω και διατάσσω, θέλουμε την πολιτική των εξωθεσμικών παραγόντων ή θέλουμε την πολιτική της συμμετοχής, της διαφάνειας, του Δημοτικού Συμβουλίου, της νομιμότητας και του όπου πάει 1 ευρώ να το ξέρουν όλοι οι πολίτες. Θέλουμε την πολιτική των ακριβών τελών, θέλουμε την πολιτική του ακριβού νερού ή θέλουμε εξορθολογισμό αυτής της κατάστασης, καινούργια αναλογιστική μελέτη και μείωση των τελών που πληρώνουν οι πολίτες. Οι καιροί είναι δύσκολοι, οι μέρες είναι δύσκολες, η οικονομία είναι δύσκολη, οι επαγγελματίες περνάνε δύσκολες μέρες, οι υπάλληλοι, οι μισθωτοί, οι έμποροι, όλοι, οι συνταξιούχοι, όλοι. Εμείς πρέπει να βρούμε τους τρόπους και τους μεθόδους. Τα έχουμε γραμμένα στα χαρτιά μας, τα λέμε και δημόσια. Μείωση ανώφελων δαπανών, στήριξη κοινωνικής πολιτικής, αλλαγή του τρόπου λειτουργίας του Δημαρχείου με διαφάνεια, αξιοκρατία και δημοκρατία. Τελείωσαν τα μυστικά, οι συσκέψεις και οι ημιδιαφανείς διαδικασίες. Τελείωσε η καταπάτηση των δημοτικών χώρων προς όφελος ορισμένων συμφερόντων. Τελείωσε το ξεπουπούλιασμα της δημοτικής περιουσίας. Όλα ξεκάθαρα, όλα ισότιμα, όλα δημοκρατικά. Και το ίδιο θα ισχύσει για όλο το Δημαρχείο το μεγάλο το καινούργιο. Θα τηρήσουμε με ευλάβεια ό,τι δηλώσαμε σε όλες τις περιοδίες μας για να κρατήσουμε χαμηλά όπως είναι σήμερα τα τιμολόγια των ανθρώπων σε όλα τα άλλα δημαρχεία και να μπορέσουμε επιτέλους να νοικοκυρέψουμε το Δήμο. Ο Δήμος βαρικομάει να πληρώσει τα δάνεια. Δεν πληρώνει υπαλλήλους, είναι συνεχώς σε ρυθμίσεις στα ταμεία, που σημαίνει ότι χωρίς κεφάλαια δεν μπορείς να προχωρήσεις επενδύσεις. Και να πω γιατί. Απλώς όμως. Κανένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα δεν χρηματοδοτεί 100% οποιαδήποτε δράση. Κανένα.